Όταν θα φύγει ο Χρήστος, τελείωσε. Θα φύγει ο Χρήστος. Τι ήρθες? Μόνο κάμερες. Ήρθες? Τι είναι, Μαριά? Τώρα κοιτάζουμε εσύ. Ήρθες? Χρήστο? Μπορεί να συμφωνήσω. Αλλά Τι είναι, τα παιδιά και εγώ Δεν το θέλω. γι' αυτό μ' άρεσε τα ρούχα σου, αυτές τις δύο βαλίτσες, τις σοκολάτες, τα ρεδάκια σου, τα ηχεία σου. Φεύγει. Από την Παναγιά μου! Από το Χριστό μου! Πάει και σοκολάτες παρέα εδώ! Μωρό μου!